Τι να σου στείλω ξένε μου αυτούς θα ξένακους. Σου στέλνω μη δοσεύεται, κηδώνει μαραγιάζει. Σου στέλνω και το δάκρυ μου σε ένα λινό μαντίλι. Το δάκρυ μου είναι καυτερό και καίει το μαντίλι. Λόγια της ξενιτιάς. Само за Тереза не разрешились. Очень сами кутили кутила. 2-3 месяца это типа. Гинека когда стиру специал. И когда стиру специал, я тоже гинека то втяну специал. Гинека то втяну, гинека то парай. Ήταν μια γυναίκα, έφυγε ο άντρας της για την ξενιτιά και αυτή δεν ήξερε που είναι. Και τώρα έλεγε στα πουλάκια. Εσείς πουλιά πετούμενα που πάτε στον αέρα, δεν είδατε τον άντρα μου τον αγαπητικό μου. Σε τι ταβέρνα τρώει ψωμί, σε τι σουβέτη πίνει. Δεδομένως ξενιτιάς πειράζει με ένα γράμμα παρηγουντούμασταν. Και αυτό να το πειράμε 15-20 μέρες. Και να κλέβει, πάει να μισό το πειράμε το διαβαδάνει και πελγάνει. Επληγάνει. Βάλει 15-20 μέρες να βάζει ένα γράμμα. Εχθές το βράδυ τον είδαμε στον άμμο ξεπρωμένο. Μαύρα πουλιά τον έτρωγαν κι άσπρωσαν το γυρίζαν. Και ένα πολύ μαύρο πουλί κάθεται στο κεφάλι. Και έτσι μπροστά μου και έκανε γράμμα και έκανε γράμμα στον βαρέγο μας. Τι να κάνουμε. Βαρέγο μας, όχι μας. Στενοχωρούμαστε. Στενοχωρούμαστε. Έρχομάσαμε σαν να πήγε πάμε στο σπιτσάρι και πάλι. Και άμα θέλεις να δεις στο σπίτι. Πάτε πουλιά από τις άρκες μου και όλα τα κερατά μου, τα μάτια να μ' αφήσετε και το δεξί μου χέρι. Να στείλω μια πικρή γραφή και ένα κομμάτι γράμμα, να στείλω στην αγάπη μου να μην με καρτερεί. Πάντα στα πρόσια και με λουργούσαν και φώναζαν να τον ειδώ, θα με δει, θα ανταμώσουμε. Προσευχή στον Θεό, να ανταμώσουμε, τίποτα άλλο. Καλή ανάγωση είχαν, δεν είχαν τίποτα άλλο. Ο Θεός βοηθός, στο Θεό κρυμμούμαστε. Κάτω στο μακρυγόρα που λέει, στο μακρυγόρα, η ρίζη μάλλον γόρα και μόνο εκεί που λένε. Γιατί του είσαι 12 χρόνια στα ξένα. Και ακόμα δυο του μακρυγόρα στους 3 του πανηγύρα. Αφενεύτηκε με πανίδες τα όρια τα γύρω. Η ξενιτιά του χωρισμός ο πόνος του Ελλάδου, τα 4 ζυγίζανε και μια κρυφή παράγκα. Και ποιο είναι το χειρότερο, της ξενιτιάς λέει, της ξενιτιάς του βαρύ και ουγκούρου. Ή καλό ή κακό, έπρεπε με γράμμα. Τηλέφωνα δεν υπήρχαν τότε. Για να πάρω ένα τηλέφωνο, πέθανε ο παππούς, η γιαγιά ή ένα παιδί αρρώστησε. Δεν υπήρχε τότε με γράμμα. Και το γράμμα έκανε 10 μέρες να το πάρεις. Και από εκεί και πέρα άλλες 5-6 να πεις, περνούσε μισός μήνας. Ήταν ορισμένοι εδώ που είχαν πάει κάτω στο Αγρίνιο. 5 χρόνια είχαν να έρθουν εδώ στο Βοιό. 5 χρόνια. Ο Τάπης του, Κρέας, Χρήστος. 5 χρόνια να έρθουν στο Βοιό για να δουν την οικογένεια πρώτα. Ξενιτιά. Υπήρχε από
εμάς παστόρες που ήταν 2-3 χρόνια, 4 χρόνια, 5 χρόνια, 10 χρόνια στην γενιά και δεν γίνανε και δεν είχαν και δεν γνώριζαν τα παιδιά τους. Όταν πέθανε ο πατέρας, δεν έμαθα μετά από 10 μέρες. Αλλά τι να κάνει, και να έπαιρνα αυτό, δεν ερχόντηκες και διότι δουλειά έτσι όπως ήταν. Εγώ ήμουν εδώ, ότι αφήναμε τις γυναίκες συντετρωμένες και το βρίσκαμε το μικρό να γεννηθεί, να το βαφτίσεις, να το στώσεις και πάλι εντάξει. Άντε πάλι, αυτό το προβλήμα. Πήγαν του μακαρίτσου του πατέρα του, τον έλεγαν Τάκη. Παίξε μας Τάκη ένα τραγούδι της ξενιτιάς, του έλεγαν. Καθώς αμέσως μόλις εκεί σηκώνονταν να πούμε και φράπτουν τα λεφτά, τα δεκάρικα, τα 12 πιστάρικα εκεί, παίρνουν τα λεφτά. Και έλεγαν ύστερα τελευταία, όπου έλεγαν οι μαστόρ. Τα πάκαμε τα λεφτά στα όργανα, λέει τώρα φεύγουν μη λέει με τίποτε λέει. Έλεγαν οι μαστόρ. Ότι έμεινε ο άντρας του, η λειτουργήτη, γέρασε με ξενιτιά, εσπίσαν τα μαλλιά μου. Μόνο αυτό το χορό χωρίζει. Αυτές τις 4 μήνες που καθόμασταν εδώ ήταν η ζωή πολύ ωραία. Ερχόμασταν εδώ, παντρεύουμε τα παιδιά μας, παντρεύουμε τα κορίτσια μας, αργολιάσαμε τα κορίτσια μας, κάναμε γλέντι. Από τον Αγίον Αποστόλο μέχρι τέλος Οκτωβρίου, χαρές και γέννη είχαμε στο χωριό και τα όργανα. Κάθε μέρα. Κάθε συγγένεια είχε και τη γιορτή του και καλούσε και άλλους σε τραπέζι επειδή γιόρταζε. Ήθελα το τραγούδι ξενιτεμένα μου πουλιά. Ξενιτιά σας χαίρετε και εμείς έχουμε τον καημό μας λέει και όλα το κατεξής. Ξενιτεμένο μου πουλί και παραπονεμένο. Τα πουλούκια έρχονταν να πούμε και έβγαιναν και οι νύφες και οι μανάδες, έβγαιναν και τις περίμεναν πάνω στην εκκλησία. Ύστερα από μια μέρα δυο έβγαιναν να πούμε στο καφενείο και ήταν τα καφενεία γεμάτα από κόσμο. Έρχονταν με ευχαρίστηση. Έπαιρναν τις γυναίκες, έπαιρναν τις νύφες τους, έπαιρναν τα παιδιά τους και έβγαιναν όλοι στην αγορά να πούμε χαρούμενοι και έλεγαν ελάτε να γλεντήσουμε λίγα. Ελάτε να γλεντήσουμε στο χωριό. Γιατί ήρθαμε από το ταξίδι.